έχουμε βάλει στο κλίμα σίγουρα. Ναι. Έχουν γίνει και εκδηλώσεις κατά καιρού στην Ιεράπετρα με θέμα το μαθητικό έντυπο. Λίγες είναι η αλήθεια, αλλά σημαντικές θεωρώ. Μια είχε γίνει γύρω στο 2015 και μια πέρυσι με παρέα με την κυρία Σεργάκη, την γνωστή ιστορική ερευνήτρια από την Νεάπολη, η οποία παρουσίασε στους λίγους που είχαν έρθει τότε εκπαιδευτικούς στην αλήθεια το μαθητικό τύπο στον ομό Λασιθίου, που είχε να δείξει πολύ πλούσια δείγματα γραφής και σε παρελθοντικό επίπεδο σε προηγούμενες εποχές και τώρα πρόσφατα. Ήταν πολύ συνηθές να βλέπουμε έντυπα μαθητικά τα προηγούμενα χρόνια, κάτι που έχει εκλείψει τα τελευταία. Δεν ξέρω αν αυτό έχει να κάνει και γενικότερα με το πώς αντιλαμβάνεται πλέον ο κόσμος τον έντυπο τύπο, μέσα, καθώς παίρνει την πληροφόρηση άμεσα μέσα από το διαδίκτυο, οπότε αυτό είναι που κυριαρχεί. Υπάρχουν όμως και λάτρεις του έντυπου μέσω ενημέρωσης. Κοιτάξτε, το έντυπο για να παραχθεί χρειάζεται την προσπάθεια των εκπαιδευτικών. Τα τελευταία χρόνια λοιπόν η μεγάλη δυσκολία που αντιμετωπίζουμε στην εκπαίδευση είναι το πάγωμα των διορισμών και η όλο και περισσότερο ποσοστιαία στελέχωση από αναπληρωτές. Τα παιδιά αυτά λοιπόν, οι συνάδελφοι, κάθε χρόνο είναι κι αλλού, οπότε είναι αδύνατον σε ένα εννιάμινο που είσαι τη μια στη Σαντορίνη, την άλλη στην Κο, την άλλη στην ορεινή Πελοπόννησο και την άλλη στο Λασίθι, να έχει στο μυαλό σου σαν προτεραιότητα και το μαθητικό έντυπο. Αντίθετα, σε μόνιμους συναδέλφους που έχουν πολλά χρόνια στην Ιεράπετρα ή στην Σιτία, είναι πολύ πιο εύκολο και να δημιουργήσουν μια παράδοση, γιατί αυτά αποδίδουν με το χρόνο. Και αυτός είναι ένας σοβαρός λόγος που τα μαθητικά αυξάνονται ή μειώνονται κατά καιρούς. Μάλιστα, τώρα δηλαδή, οτιδήποτε σοβαρό θέλει να κάνει στην εκπαίδευση είναι μεσοπρόθεσμο, δεν χωράει στη σχολική χρονιά. Όποιος έχει εμπειρία σε αυτά τα πράγματα το ξέρει. Και αυτή η απαξίωση, ας πούμε, που υπάρχει με τους διορισμούς και τέτοιο, καταβαραθρώνει όποιες προσπάθειες πολιτισμού θέλουμε να ευδοκιμήσουμε και να έχουν απήχηση στις τοπικές κοινωνίες, όπως είναι η Ιεράπετρα, η Σιτία που ανέφερα πριν, το Λασίθι. Θέλουν χρόνο αυτά τα πράγματα και θέλουν δεύτερη και τρίτη χρονιά. Είναι λοιπόν ένα ακόμα από τα παραλυπόμενα, θα λέγαμε, τα αρνητικά της όλης αυτής διαδικασίας με τους αναπληρωτές, που όπως είπατε και εσείς σήμερα είναι εδώ, αύριο είναι αλλού, μεθαύριο την επόμενη χρονιά κάπου παραπέρα, οπότε δεν μπορούν και εκείνοι να προγραμματίσουν, να κάνουν δράσεις που ενδεχομένως θα ήθελα. Κοιτάξτε, όλοι έχουμε συνδέσει τα πρώτα χρόνια των διορισμών μας. Με τη διάθεση, με ποιον, ακριβώς, με τη μεγαλύτερη διάθεση και τα λοιπά. Με τα χρόνια τη θέση του ενθουσιασμού παίρνει η φρόνηση, η σοφία, αν θέλετε. Τώρα τα παιδιά και είναι τα καλύτερα τους χρόνια στους δρόμους. Μιλάμε με συνθήκες απάνθρωπες. Δεν είναι απλώς, δηλαδή οι μετακινήσεις τους, η χρόνη των μετακομίσεων και η ευκολία των διορισμών, αν ως κάτω σε θέλουν εδώ, σε θέλουν εκεί και αν δεν πας έχεις και ποινή, θα είναι πρωτοφανή πράγμα. Εξάλλου και οι ίδιοι μέχρι να προσαρμοστούν, κάθε τοπική κοινωνία έχει τις ιδιαιτερότητές της, να μπορέσουν να προσαρμοστούν, είναι, χρειάζεται χρόνος και για τα ίδια τα παιδιά, για τους εκπαιδευτικούς. Γι' αυτό μεγαλύτερο βάρος στους πόλεις όπως είναι η Ιεράπετρα, η Σιτία, σας λέω και πάλι, οι Μοίρες, οι επαρχιακές κομοπόλεις της Κρήτης, πέφτει μεγάλο βάρος τους μόνιμους συναδέλφους, αυτούς που έχουν εντοπιότητα ή μένουν εκεί, να δημιουργήσουν ένα κλίμα και πάνω σε αυτό να μπορούν αυτοί που μετακινούνται να δημιουργήσουν. Σε πάση περιπτώσει, κύριε Δασκαλάκη, να σας πω με λίγα λόγια, ξέρετε τι μας πρόκειται. Πρόκειται για μια προκήρυξη λοιπόν για ένα τη χρονιά και έκτη σε παγκρίτιο επίπεδο της ικανότητας της δημοσιογραφικής έκφρασης των μαθητών στον τομέα του μαθητικού εντύπου, δηλαδή της σχολικής εφημερίδας, του περιοδικού, είτε ηλεκτρονικό είναι αυτό είτε έντυπο, και μετά σε τέσσερις ατομικές κατηγορίες που μπορεί να συμμετάσχει ένα παιδί ανεξάρτητα από αν το σχολείο του βγάζει ή όχι εφημερίδα. Το ρεπορτάζ, με το φωτορεπορτάζ μαζί, τη συνέντευξη, το άρθρο και από τα τελευταία χρόνια και το σκίτσο ή τη γελιογραφία. Και πάνω σε αυτά αξιολογούνται, βραβεύονται και επίσης οι εργασίες τους καταχωρίζονται σε ένα αρχείο μαθητικού τύπου της Κρήτης, το οποίο αισιοδοξούμε πολύ σύντομα να είμαστε σε θέση να το προβάλλουμε και μέσω ενός δικτυακού τόπου στο ίντερνετ.
Το κείμενο τώρα αυτό που έχει σταλεί και σε εμάς, έχει σταλεί και στα σχολεία προκειμένου να ενημερώσουν τα παιδιά αλλά και τους ίδιους τους εκπαιδευτικούς, να οθήσουν τα παιδιά να ασχοληθούν με αυτό. Ο ρόλος του δημοσιογράφου έχει δεχτεί έτσι διάφορους χαρακτηρισμούς. Πόσο εύκολο είναι τα παιδιά να ακολουθήσουν ή να εκφράσουν τις απόψεις, τις θέσεις τους μέσω αυτής της όλης προσπάθειας? Κοιτάξτε, επειδή όπως το η ιδιότητα ή το επάγγελμα, αν θέλετε, βάλτε του δημοσιογράφου, πάει πολύ με ανάλογα φαινόμενα ή χαρακτηρισμούς και του εκπαιδευτικού και του οτιδήποτε, είναι από τα ουσιαστικά που καθοριστικό ρόλο παίζει το επίθετο που το συνοδεύει. Αν δηλαδή το επίθετο συντηρητικό ή το επίθετο προοδευτικός, προσδιορίζει μια άλλη ποιότητα και στον εκπαιδευτικό και στον δημοσιογράφο. Έτσι. Οπότε δικαίως τα ακούμε, αλλά δεν είναι για όλους. Ο καθένας με τη στάση του, με το ήθος του, αποδεικνύει πώς εννοεί τη δουλειά του. Δεν σημαίνει ότι δάσκαλος γενικά ισχύει ή ιερωμένος ή δημοσιογράφος ή οτιδήποτε. Είναι πια επίθετα, με αντίκρισμα καθορίζουν την ποιότητα αυτού που κάνει. Άλλος το κάνει για τον εαυτό του, για να κάνει καριέρα σε βάρος των άλλων, και άλλος αφήνει ένα σήμα που κρατάει δύο για τις γενιές της. Διδάσκονται τα παιδιά το θέμα του δημοσιογράφου είτε ως επάγγελμα ενδεχομένως για να τα ακολουθήσουν? Όχι. Αυτό υπάρχει κάποιο μάθημα στο πλαίσιο της γλώσσας που δίνεται στα παιδιά η δυνατότητα να ασχοληθούν με αυτό το αντικείμενο, έτσι ώστε να τους ανοίξει τους ορίζοντες? Όχι, είναι προγράμματα που εκπονούνται στο γυμνάσιο ή στο λύκειο στο πλαίσιο της γραπτής έκφρασης. Μπορεί να περιλαμβάνουν και αυτό. Στο δημοτικό σε καμία περίπτωση, απλώς εμάς δεν είναι ο ρόλος μας να αναδείξουμε μικρούς δημοσιογράφους ταλέντα. Είναι από παιδαγωγική σκοπιά να προσεγγίσουμε το κομμάτι της δημόσιας έκφρασης. Πράγμα που βοηθάει πάρα πολύ την κοινωνικοποίηση του παιδιού στο σχολείο. Έτσι, είναι μια αντίσταση, αν θέλετε, στη μοναξιά του υπολογιστή και στην ατομική χρήση του PC ή των άλλων ηλεκτρονικών μέσων. Τα παιδιά περνάνε πάρα πολλές ώρες, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται εξαιρετικά σοβαρά προβλήματα στην ψυχολογία ή στον τρόπο αντίληψής τους. Και αυτό το να εκφραστούν δημόσια και να συναντηθούν μέσα σε εκδηλώσεις που γίνονται στην έδρα κάθε νομού με παιδιά της ηλικίας τους από άλλα σχολιά, είναι μια καθοριστική εμπειρία για αυτούς. Διαβάζουν το αρθράκι τους, το ακούνε τα παιδιά από τα άλλα σχολιά, οι συμμαθητές τους από το επίπεδο του νομού. Διαβάζουν τη συνεντευξούλα τους ή τη βλέπουν δημοσιευμένη στο περιοδικό Τα Κριτικόπουλα, που είναι μια κατάκτηση του συλλόγου μετά από 7 χρόνια. Η έκδοση δηλαδή ενός διασχολικού περιοδικού σε επίπεδο Κρήτης, το οποίο να περιλαμβάνει τα πρωτοσέλιδα των μαθητικών εντύπων και τις καλύτερες δουλειές ή τις πιο χαρακτηριστικές που κρίνουμε ότι πρέπει να δημοσιεύουν. Τώρα, επί του πρακτέου, κύριε Δασκαλάκη, τι θα πρέπει να κάνει κάποιος γονιός που ακούει και θέλει να προτρέψει το παιδί του να συμμετέχει σε αυτή τη διαδικασία ή στο σχολείο? Κυρίως η επιστολή που δεν έχει έρθει σε εσάς, η αναλυτική, είναι αυτό που σας ήρθε, ένα δελτίο τύπου που περιγράφει τους τρόπους συλλόγου γενικά, αλλά αναφέρει τις κατηγορίες του διαγωνισμού. Το σχολείο έχει πάει ένα πολύ πιο αναλυτικό, μια επιστολή την οποία θα φροντίσω να σας προωθήσω και άμεσα για να την αξιοποιήσετε, η οποία περιγράφει τις κατηγορίες τους συνοπτικά σας ανέφερα πριν. Ο γονιός λοιπόν δεν έχει να κάνει και πολλά, το παιδί να κάνει ένα απομονωμένο ρεπορτάζ ή μια συνέντευξη, θα το στείλει στο τύπος και ουσία gmail.com, στο email που αναφέρεται, αλλά οι προσπάθειες αυτές κυρίως περνάνε μέσα από τα σχολεία για να ενισχύουν την εκπαιδευτική πρακτική της δημόσιας έκφρασης και το μαθητικό έντυπο αποτελεί και την απόλυτη καταγραφή μιας τάξης ή ενός σχολείου τη σχολική χρονιά που διανύει. Όπου υπάρχει εφημερίδα δηλαδή, είναι το μόνο συλλογικό ίχνος που μένει από αυτό το σχολείο, εκτός από τα μητρώα και τα μαθητολόγια του σχολείου. Τώρα ως προς το χρόνο θα πρέπει να τα στείλουν το ενδιαφέρον τους, το κειμενό τους και τα λοιπά σε συγκεκριμένες ημερομηνίες. Μέχρι τις 3 Απριλίου. Μέχρι τις 3 Απριλίου. Στην ταχυδρομική διεύθυνση που αναγράφεται στην επιστολή ή στο mail που σας ανέφερα πριν. Και υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο θέμα με το οποίο θα πρέπει να ασχοληθούν ή είναι ελεύθερο? Όχι. Είναι ελεύθερα τα θέματα.
Ωραία, δεν αναζητείτε λοιπόν μικρούς δημοσιογράφους, αλλά θέλετε να προωθήσετε τα παιδιά στο να ξεφύγουν λίγο από αυτό το θέμα της καθημερινότητας, ώστε να είναι κλεισμένα συνεχώς, να μιλάνε μέσα σε ένα πιο κλειστό κύκλο, θα λέγαμε. Να εκφράσουν τις σκέψεις και τα συναισθήματά τους σε επίπεδο σχολείου. Και σε δεύτερο επίπεδο, αυτό προσφέρει ο Σύλλογος Νεανικής Δημοσιογραφίας, το δεύτερο επίπεδο διαχείρισης των μαθητικών εντύπων των δημοσιογραφικών εξαιρετήρων των μαθητών. Προσέξτε, δευτερογενώς παράγεται το αποτέλεσμα που λέτε. Δηλαδή ξεχωρίζουμε κάποια παιδιά που έχουν κλείσει στο δημόσιο λόγο, αλλά δεν είναι η δημοσιογραφία μόνο. Μπορεί να είναι στην ποιήση, μπορεί να είναι σε οποιαδήποτε μορφή εξωτερική. Ανοίγει δρόμους επί της ουσίας. Ακριβώς. Εμείς δεν τους ενέχουμε και σε καμία περίπτωση δεν το συνδέουμε με το να ανακαλύψουμε διαμαντάκια της δημοσιογραφίας. Προφανώς έχουν προκύψει στα 8 χρόνια του Συλλόγου, έχουν βγει και διαμαντάκια της δημοσιογραφίας, όπως έχουν βγει διαμαντάκια στο θέατρο, στην... στο σκίτσο, ενδεχομένως, στη γελιογραφία, έτσι. Εμείς ενισχύουμε απλά τη δημόσια έκφραση και είναι πολύ μεγάλη ενθάρρυνση αυτό που κάνει ένα παιδί και το βλέπει μόνο ο δάσκαλός είτε η σημασία στο σχολείο να παρουσιάζεται σε μια εκδήλωση σε επίπεδο νομού. Γι' αυτό και οι βασικές δράσεις του Συλλόγου είναι οι εκδηλώσεις. Πέρυσι έγιναν 7 σε όλη την Κρήτη, οι 3 από αυτές έγιναν στο Λασίθι. Άγιο Νικόλαο, Ιεράπετρα και Σιτία. Ωραία. Καλούμε λοιπόν μικρούς, μέχρι τι ηλικία είναι μάλλον τα παιδιά που θα μπορούν να συμμετάσχουν? Από την προσχολική αγωγή μέχρι το Λύκειο. Ωραία. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ για αυτή την ενημέρωση. Να σας αναφέρω ότι φορέα στην διοργάνωση μπορούν να απευθύνονται και οι εργασίες. Είναι ο Σύλλογος των Εκπαιδευτών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης που είναι συνδιοργανωτής φορέας. Με τον πρόεδρό του, τον Γιάννη τον Πασπαράκη, είμαστε σε διαρκή επικοινωνία, όπως και με τους αντίστοιχους συλλόγους του Μεραμπέλου και της Ιτίας σε ό,τι αφορά τον Ομολαστείο. Και εκεί λοιπόν μπορούν να απευθυνθούν για περισσότερες πληροφορίες. Στο Σύλλογο και στον πρόεδρό του. Ωραία. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ και θα έχουμε την ευκαιρία να πούμε έτσι να δούμε και το επόμενο βήμα, τι έγινε, πώς πήγε η όλη αυτή η διαδικασία, αν υπήρχε ανταπόκριση και να γνωρίσουμε έτσι και εμείς αυτά τα παιδιά που έδειξαν ενδιαφέρον και πώς αντιλαμβάνονται όλη αυτή τη δράση που γίνεται. Εγώ θα χαρώ να τα πούμε και από κοντά διαζώσεις στο πλαίσιο μιας εκδήλωσης που θα παρήσανται οι μαθητές κατευθείαν και θα κάνουν αυτό που σας είπα πριν, που στις μεγάλες πόλεις έχει κατακτηθεί, στις κομοπόλεις είναι λίγο πιο δύσκολο, αλλά όχι όταν γίνει θεσμός γίνεται πολύ πιο εύκολο, είναι θέμα συγκυριών ίσως, αλλά όταν γίνει είναι εξαιρετικό, δηλαδή θα ονάρθουν τα παιδιά από τον Κουτσουρά, από το Μακρυγιαλό, από την Ιεράπετρα, από το κάτω χωριό και να συναντηθούν σε μια ενιαία εκδήλωση ανταλλαγής ρεπορτάζ, φωτορεπορτάζ και τέτοια να προβάλλονται στον τοίχο, είναι ένα μοναδικό φαινόμενο μαθητικού ενθουσιασμού και επιβεβαίωση αυτού που κάνουμε. Με χαρά να σας φιλοξενήσουμε και εμείς εδώ ραδιοφωνικά και στο στούντιο. Να είστε καλά, την καλημέρα μας. Να προσθέσω κάτι τελειώνοντας, ότι όλη αυτή η προσπάθεια υποστηρίζεται 7 χρόνια τώρα και ραδιοφωνικά από μένα και από συνεργάτες του Συλλόγου Νεανικής Δημοσιογραφίας μέσα από την εκπομπή Έξι Βάρδια που μεταδιδόταν από το στούντιο 19 για κάποια χρόνια, ένα πολύ γνωστό μουσικό σταθμό του Ηρακλείου, και μέχρι πρότινος από το σταθμό στο Κόκκινο Κρήτης, που ήταν μια εκπομπή που φιλοξενούσε μαθητές, και νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα και για τις δικές σας εκπομπές σε κάποια ευκαιρία να τα παιδιά σας εκπλήξουν πολύ ευχάριστα στον αέρα. Αυτή είναι η εμπειρία μου η προσωπική. Ωραία. Και να κλείσουμε λέγοντας ότι ο Σύλλογος έγινε στη μνήμη του δημοσιογράφου Λευτέρη Δασκαλάκη, του οποίου και το όνομα φέρει. Έτσι. Ναι, ο Λευτέρης έβγε πριν 11 χρόνια, αφήνοντας ένα πεντακάθαρο στίγμα στην προοδευτική δημοσιογραφία. Εδώ η χρήση του επιθέτου ξεπερνάει το ουσιαστικό. Είναι το λιγότερο, γι' αυτό και άφησε μια τέτοια παρακαταθήκη που να μπορώ εγώ να τη συνεχίσω μαζί με τους φίλους και συνεργάτες του και να ανοίγουμε νέους δρόμους πέρα από την επαγγελματική δημοσιογραφία, στη μαθητική δημοσιογραφία της Κρήτης. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια και θα τα ξαναπούμε σύντομα, όπως φαίνεται. Να είστε καλά. Καλά, καλή σας μέρα. Καλημέρα.